Καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε κοντά μας, που μας τιμήσατε με την παρουσία σας. Στην ομιλία και παρουσίαση του βιβλίου της Μετάβασης και της Αληθινής Ζωής, σκεφτήκαμε ως εισαγωγή και ως καλωσόρισμα να σας κάνουμε ένα μικρό δώρο και να ακούσουμε όλοι μαζί έναν σύγχρονο ύμνο, το Πετώ εν ύψει, από την αγαπημένη μας Παναρμόνια. Η Παναρμόνια είναι μια μουσική ομάδα η οποία συνοδεύει σταθερά τα δρόμενα του Αΐφαρον και αυτό το τραγούδι θεωρούμε ότι ταιριάζει τέλεια στη σημερινή εκδήλωση. Θα κλείσουμε και με ένα δικό της κομμάτι και έχουμε άλλη μια έκπληξη. Οπότε σας καλώ να το απολαύσετε και μετά αμέσως μπαίνουμε στην... Ξεκινάμε. Ευχαριστούμε και πάλι που είστε όλοι εδώ. Εξ αρχής και αενάως με το ανήψι είχες βάθος εσύ είχες βάθος με το ανήψι είχες βάθος εσύ είχες βάθος με το ανήψι. Ελπίζουμε να το απολαύσατε. Το τραγούδι αυτό μιλάει ουσιαστικά για την ελευθερία και για τα ιερά πετάγματα που μπορεί να κάνει κανείς όταν ελευθερώνεται από την ψευδαίσθηση. Η ελευθερία είναι και ο σκοπός για τον οποίο γράφτηκε αυτό το βιβλίο. Η ελευθερία είναι και ο σκοπός για τον οποίο έρχεται ένας δάσκαλος στη ζωή των ανθρώπων και ενσαρκώνεται στη γη. Ο Μιχαήλ Πολυχρονάκης, που είναι ο συγγραφέας, ας πούμε, αυτού του βιβλίου. Λέω ας πούμε γιατί δεν το έχει συγγράψει στην πραγματικότητα, αλλά με πρωτοβουλία κάποιων μαθητών του, φωτεινών παραδειγμάτων για όλους, ουσιαστικά απομαγνητοφωνήθηκαν 2 συνέδρια
διήμερα που έκανε με το θέμα της μετάβασης, για το θέμα της μετάβασης, και αφού προσθέθηκαν κάποια εισαγωγικά κείμενα, βγήκε στην κυκλοφορία. Ο δάσκαλος μας έχει ξεκινήσει την πορεία του από το 1985, προσφέροντας ελευθερία μεμονωμένα σε ανθρώπους, ελευθερώνοντάς τους από ζητήματα υγείας, από φόβους, από προβλήματα. Και από το 2006 και μετά μιλάει σε ομάδες ανθρώπων. Το ευτυχές είναι ότι όλο αυτό οδήγησε στο να γεννηθεί μια κοινότητα. Κάποιοι από εσάς γνωρίζετε γι' αυτό, κάποιοι σας να ακούτε για πρώτη φορά. Η κοινότητα αυτή βρίσκεται στην αρχαία Νεμαία, ονομάζεται Ήφαρον, και είναι ένα πνευματικό θεραπευτικό κέντρο. Οι άνθρωποι που έχουν επιλέξει να ζουν εκεί έχουν επιλέξει να βλέπουν την αλήθεια, να ζουν με σοφία, να ζουν με αγάπη, να ζουν με ομόνοια, με αδελφοσύνη, υπό την καθοδήγηση του άγρυπνου βλέμματος ενός αληθινού δασκάλου. Αλλά και όλοι οι άνθρωποι που έρχονται κοντά μας, εκεί, όλοι στην πραγματικότητα αναζητούν να ελευθερωθούν από κάτι. Αυτό το βιβλίο δεν ήταν, ας πούμε, στο πρόγραμμα. Ο δάσκαλος μας έχει επιλέξει να διδάσκει μέσω του προφορικού λόγου και αυθόρμητα, με ό,τι έρχεται κάθε στιγμή και ό,τι είναι ωφέλιμο να ακουστεί και να δοθεί στους ανθρώπους που έρχονται να τον ακούσουν, και δεν είχε ποτέ σκοπό να βγάλει κάποιο βιβλίο ή να βγει γενικά αυτό που λέμε προς τα έξω, στη δημοσιότητα. Θεωρεί ότι αυτό είναι μια αποστολή των μαθητών του. Παρ' όλα αυτά, αφουγκραζόμενος όπως πάντα τις συνθήκες και τους καιρούς, και επειδή η ρίζα όλων των φόβων και όλων των ψευδαισθήσεων είναι ο φόβος του θανάτου και η προσκόλληση στο φυσικό σώμα, επέλεξε, όπως είπα, αφουγκραζόμενος τις ιδιαίτερες εποχές που διανύουμε, να βγάλει αυτό το βιβλίο για να προσφέρει στους ανθρώπους την ελευθερία από τη μεγαλύτερη ψευδαίσθηση, ότι γεννηθήκαμε και ότι πεθαίνουμε. Αυτά από μένα ως εισαγωγή. Θα δώσω το λόγο στην ανδροφίλη μας και στο τέλος θα έχετε την ευκαιρία να ρωτήσετε ό,τι θέλετε, εννοείται. Αλλά ας ακούσουμε πρώτα την ανδροφίλη. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, Πέτρα. Πριν να ξεκινήσω, να λέω οτιδήποτε, αυτό το οποίο χρειάζεται να υποθεί είναι ότι η παρουσίαση σήμερα, αυτή η παρουσίαση του βιβλίου της μετάβασης και της αληθινής ζωής, συμβαίνει με επίγνωση ότι το ένα εκδηλώνεται στα πάντα και ότι τα πάντα είναι ένα και ότι όλα από πάντα ήταν, είναι και θα είναι τέλεια. Με την επίγνωση αυτή ξεκινάμε την παρουσίασή μας. Αρχικά ευχαριστώ πάρα πολύ το δάσκαλο που μας μετέδωσε μέσω μιας σειράς μίσεων και μέσω του Θείου Ελέους αυτό το βιβλίο της μετάβασης και της αληθινής ζωής, ένα βιβλίο το οποίο στην ουσία δεν ασχολείται με το θάνατο, αλλά ασχολείται με τη μετάβαση και με την απελευθέρωση των ψυχών μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ το δάσκαλο, ευχαριστώ όλα τα αδέρφια τα οποία απλά υπάρχουν μέσα από την αρετή της αδελφοσύνης και ευχαριστώ και όλους εσάς που αφήσατε ό,τι είχατε να κάνετε, γιατί γνωρίζω ότι περισσότεροι είσαστε πολύ άσχολοι και ήρθατε, σας έφερε η ψυχή σας σε αυτό το δρόμο, σας έφερε η ψυχή σας σε αυτό το δρόμενο, απλά για να δει κάτι, το πώς μπορούμε να απελευθερωθούμε
και να τελειώνουμε με αυτόν τον κόσμο των ψευδαισθήσεων, οδηγούμενοι στην αληθινή ζωή. Ευχαριστώ ιδιαίτερα αυτούς οι οποίοι έχουν έρθει από μακριά, τα παιδιά που είναι στο βάθος, που έχουν έρθει από την Πρέβεζα, από τον Αχέροντα, και επίσης το βιβλιοπωλείο Ψαράς, το οποίο μας φιλοξενεί στον χώρο του. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και επίσης δεν είναι τυχαίο ότι το βιβλίο αυτό, η παρουσίαση αυτού του βιβλίου, συμβαίνει να συμβεί στη Θεσσαλονίκη, γιατί αυτό το βιβλίο στην ουσία εκδηλώθηκε ως βιβλίο στη Θεσσαλονίκη. Θα ξεκινήσω με μία ιστορία, το πώς εκδηλώθηκε αυτό το βιβλίο. Βασικά, ξεκίνησα να κάνω τις απομαγνητοφωνήσεις αυτών των 2 συνεδρίων και η ιδέα να το κάνω αυτές τις απομαγνητοφωνήσεις δεν ήταν δική μου. Γιατί καμία ιδέα δεν είναι δική μας. Οι ιδέες μας έρχονται. Υπάρχει ο κόσμος των ιδεών και εμείς απλά συντονιζόμαστε. Βρισκόμουν λοιπόν στην ησημερία της 20 Μαρτίου, 21 Μαρτίου, ημέρα Σάββατο, στην Πρέβεζα, με τους αγαπητούς φίλους που είναι στο βάθος, όπου κάναμε μία εκδρομή στις πύλες του Άδη και εκεί μέσα στην εκδρομή απλά ως ήθιστε απήγγειλα τους ορφικούς ύμνους του Πλούτονα, της Περσεφόνης και του Ερμού. Στον δε ύμνο του Πλούτονα ήταν απόλυτα προκαθορισμένο, θεωρώ, ότι μου ήρθε όχι απλά σαν ιδέα, αλλά στην ουσία ήταν σαν εντολή. Να ξεκινήσω και να κάνω τις απομαγνητοφωνήσεις των 2 αυτών συνεδρίων. Έτσι όπως γίνανε τα πράγματα, έφυγα μετά την επόμενη μέρα γιατί τη Δευτέρα ξεκίνησε το lockdown. Οπότε θεωρώ ότι το βιβλίο αυτό δόθηκε σαν ένα αντίδοτο. Δόθηκε σαν ένα αντίδοτο από θείο έλεος για όλα όσα εμφανίστηκαν στην ανθρωπότητα μέσα από τους περιορισμούς, τους φόβους, τις ασθένειες, τα εμβόλια και όλο το παραλήρημα της πολιτικο-θρησκευτικο-οικονομικής εξουσίας, η οποία απλά αυτό το οποίο ήθελε ήταν να μειώσει τον πληθυσμό της γης, γιατί πολλοί είμαστε και ας γίνουμε λιγότεροι. Μην ξεχνάμε όμως ότι η κάθε πολιτικο-θρησκευτική εξουσία, την οποία βλέπουμε έξω μας να κάνει αυτά τα πράγματα, πρώτα εκδηλώνεται μέσα στον κάθε άνθρωπο, μέσα από τον εγωισμό, μέσα από τα εγώ και μέσα από τους φόβους, γιατί η κάθε εξουσία στηρίζεται στο φόβο και συγκεκριμένα στο φόβο του θανάτου. Ξεκίνησαν λοιπόν οι απομαγνητοφωνήσεις, τα έκανα μικρά βιβλιαράκια αυτά, τα έκανα φωτοτυπίες, πήγαινα στην ΕΜΕΑ, στην ουσία τα πάσαρα στο δάσκαλο, με την ελπίδα ότι θα τα δει και ότι θα πει ναι, ας εκδώσουμε ένα βιβλίο, γιατί αυτό το οποίο γνώριζα μέχρι τότε ήταν ότι δεν ήθελε να βγει προς τα έξω στα μέσα μαζικής ενημέρωσης κλπ. Και κάποια στιγμή ρωτάω, δάσκαλε, τι θα γίνει, θα βγει το βιβλίο, και μου λέει, απόλυτα φυσικά. Ναι, εννοείται πως θα βγει. Το συνεχίζουμε. Αυτό το οποίο ήθελα να σας πω είναι ότι ούτε εγώ, ούτε η Φέδρα, ούτε όλη η ομάδα που ασχοληθήκαμε με το βιβλίο αυτό είχαμε μία προηγούμενη πείρα από εκδόσεις. Δεν γνωρίζαμε τίποτα. Απλά κάθισα, έκανα τις απομαγνητοφωνήσεις, τις νύχτες εκεί του lockdown που όλα τα άσκιαζε η φοβέρα και τα πλάκωνε η σκλαβιά. Και σε κάποια στιγμή έφτασα σε ένα σημείο, έκανα κάποια editing, έβαζα κλπ. Που λέω μου χρειάζεται ακόμη ένας άνθρωπος. Ακόμη ένας άνθρωπος ο οποίος να είμαστε στην ίδια δόνηση και να γνωρίζει κάποια περισσότερα πράγματα που αφορούν τα φιλολογικά κλπ. Και τηλεφωνώ στη Φέδρα μας. Και έκτοτε συνεχίσαμε μαζί και φτάσαμε το βιβλίο στη μορφή αυτή. Μετά το βιβλίο αυτό δόθηκε και σε άλλους φιλόλογους, οι οποίοι κάτι κάνανε, αλλά στην ουσία όλη η εργασία είχε συμβεί κάτω από αυτή την πλουτόνια καθοδήγηση.
Και το βιβλίο αυτό εκδόθηκε μέσα στο lockdown το Μάιο του 2021 και συγκεκριμένα στην Πανσέλινο του Βεσάκ εμφανίστηκε στην ανθρωπότητα, τότε γεννήθηκε, τότε που όλοι οι ιεροί δάσκαλοι από το Κάιλας στέλνανε ευλογίες στη γη, οπότε στέλνανε ευλογίες και στο βιβλίο. Συγκινήθηκα. Με συγχωρείτε για τη συγκίνηση, επειδή και ο δάσκαλος μας συγκινείται συχνά, το έχουμε και εμείς οι μαθητές του, όπως γνωρίζετε. Και μιλώντας για το βιβλίο αυτό, θα ξεκινήσω από τον τίτλο του. Ο τίτλος είναι το βιβλίο της μετάβασης και της αληθινής ζωής. Δεν μιλάει ο τίτλος για το θάνατο, μιλάει για τη μετάβαση. Και εδώ χρειάζεται να δούμε ποια είναι η διαφορά μεταξύ του θανάτου και της μετάβασης, γιατί μόνο έτσι μπορούμε να μπούμε στο βαθύτερο νόημα και να κατανοήσουμε το βιβλίο ολόκληρο. Η μετάβαση είναι, αν δούμε τη λέξη, ότι πηγαίνω από ένα μέρος σε ένα άλλο μέρος, από έναν τόπο σε έναν άλλο τόπο ή από μία συχνότητα σε μία άλλη συχνότητα ή από μία διάσταση σε μία άλλη διάσταση. Γενικά ξεκινάω από κάπου, έχω μία πορεία και καταλήγω κάπου. Υπάρχει μία συνέχεια, μία δράση. Υπάρχουν δρόμενα μέσα στη μετάβαση, η οποία σε άλλες παραδόσεις, όπως η θιβετιάνικη παράδοση, ονομάζεται το μπάρντο, για όσους έχουν ασχοληθεί με το θιβετάνικο βουδισμό. Ο θάνατος λοιπόν είναι κάτι άλλο, είναι ο αποχωρισμός της ψυχής από το σώμα και συμβαίνει εδώ, στο εδώ επίπεδο, στο καθαρά υλικό, χονδροειδές, φυσικό επίπεδο, συμβαίνει κάποια στιγμή που η ψυχή απλά αποχωρίζεται από το σώμα για να ακολουθήσει την πορεία της. Η λέξη θάνατος είναι φορτισμένη στο νοητικό των ανθρώπων και στον ψυχισμό τους πάρα πολύ βαριά. Και εδώ απλά θα σας πω μια ετυμολογία, η οποία είναι από τη Βιβή Μήτρου, της λέξεως θάνατος, για να αλλάξει αυτό εδώ το κομμάτι μέσα μας. Θάνατος, Θεό προς τα άνω, περιέχει το ρήμα ετυμολογικά Θεό και τη λέξη άνω. Θεό σημαίνει τρέχω ταχύτατα και αρμονικά και από αυτό το ρήμα βγήκε και η λέξη Θεός, οι Θεοί. Στην αρχαία Ελλάδα ήταν σε υψηλές συχνότητες στις οποίες τρέχανε με ταχύτητα. Άρα, ο θάνατος είναι όταν η ψυχή αποχωριζόμενη τρέχει αρμονικά και με ταχύτητα προς τα άνω. Στην ουσία, όταν ελευθερώνεται από τα γήινα δεσμά της, γιατί καθόλου τυχαία ο Σωκράτης όταν μιλούσε για το σώμα, μιλούσε για τον τάφο της ψυχής και ετυμολογικά οι λέξεις σώμα συνδέεται με τη λέξη σήμα που σημαίνει τάφος. Άρα η ψυχή ελευθερώνεται. Γι' αυτό και παριστάνανε τον θάνατο σαν ένα νέο, όμορφο. Είχε ομορφιά και νιάτα ο θάνατος. Άλλοτε τον παρίσταναν με φτερά, άλλοτε χωρίς φτερά. Αλλά ήταν αυτός ο οποίος ελευθέρωνε την ψυχή, αυτός ο νέος, ο όμορφος, από όλα τα δεσμά της, τα οποία ήταν η φυλάκισή της προσωρινή μεν στο φυσικό σώμα, απλά για και μόνο για να λάβει την εμπειρία αυτής της ηλικής διάστασης. Και μετά ξεκινάει η μετάβαση της ψυχής. Η πορεία της σε συχνότητες, οι οποίες είναι άλλων διαστάσεων συχνότητες. Η πορεία της στο αστρικό, η πορεία της στο νοητικό, αλλά όλα αυτά τα σώματα και όλοι αυτοί οι κόσμοι βρίσκονται στον κόσμο της μεταβλητότητας. Και σημαίνει ότι όλα μεταβάλλονται τα πάντα ρί.
Η ψυχή στην πορεία της αυτή μπορεί, εάν γνωρίζει και αν θυμάται και αν αγαπά αυτά τα οποία έχει μάθει, μπορεί να αφυπνιστεί και μπορεί να κατοχυρώσει και την εφύπνισή της και μπορεί να επιθυμήσει να επιστρέψει στο υλικό επίπεδο από άλλη θέαση, από άνω θέαση και μπορεί και να μην θελήσει να επιστρέψει. Είναι πλέον ελεύθερη. Ιδάλλως, τι γίνεται στις ψυχές των ανθρώπων οι οποίοι δεν έχουν λάβει τη διδασκαλία και οι οποίοι βρίσκονται μέσα στην άγνοια. Φυλακίζονται στις προβολές τους, τις οποίες σε κάποιες παραδόσεις τις ονομάζουν είτε κόλαση είτε παράδεισο. Δεν ελευθερώνονται. Και αφού ολοκληρώσαμε τον τίτλο του βιβλίου, όσο μπορούσαμε, γιατί έχει κι άλλο αν θέλουμε να προχωρήσουμε, απλά θα αξιοποιήσουμε στο έπακρο το χρόνο ο οποίος μας δίνεται, θα ήθελα να σας διαβάσω την πεμπτουσία του πρώτου συνεδρίου της μετάβασης, την πρώτη σελίδα του βιβλίου, απλά και μόνο για να καταλάβετε περί τίνος πρόκειται και για τι πράγμα μιλάμε. Για να λάβουμε τα μέγιστα από αυτή τη μετάδοση, από αυτή τη μοίηση που μας δίνεται στο πρώτο κεφάλαιο του βιβλίου, απλά χρειάζεται να ξεχάσουμε όσα γνωρίζαμε ως αληθινά. Και πλέον με την ψυχή μας, χωρίς κανένα πρόγραμμα περί γεννήσεως και θανάτου, να λάβουμε τα μέγιστα από όλες αυτές τις μοίησεις και τις μεταδόσεις που δίνονται μέσα στο βιβλίο αυτό. Όλα όσα αφορούν τον άνθρωπο βασίζονται στη γέννηση και στον θάνατο. Για να ακριβολογούμε, βασίζονται σε αυτό που ονομάζουμε γέννηση και σε αυτό που ονομάζουμε θάνατο. Δεν αναφέρομαι στις αλήθειες της διδασκαλίας, αλλά στο πώς έχουν στηθεί τα πράγματα και στο πώς τα θεωρούν οι άνθρωποι. Πείτε μου τι δεν στηρίζεται στη γέννηση και στον θάνατο του ανθρώπου. Η σχέση του με τη γη, οι πνευματικές και ψυχικές σχέσεις, οι υλιστικές απόψεις, οι επαγγελματικές δραστηριότητες και όλα τα άλλα που αφορούν τον άνθρωπο θα υπήρχαν αν δεν υπήρχε γέννηση. Αν δεν γεννιόταν κάποιος θα υπήρχαν οι οικογένειες, οι γενιές, οι συγγενείς, οι πρόγονοι, τα οικογενειακά δέντρα. Επίσης, αν δεν υπήρχε θάνατος, θα υπήρχε τόση φασαρία για την αρρώστια, την πείνα, το φόβο μη πάθουμε το ένα ή το άλλο. Φόβος, φόβος, φόβος. Οι άνθρωποι όταν λένε ότι φοβούνται μην αρρωστήσουν, ότι φοβούνται μην τους συμβεί κάτι, στην πραγματικότητα φοβούνται μην πεθάνουν. Σε αυτά τα δύο, στη γέννηση και στο θάνατο, βασίζονται τα πάντα σύμφωνα με την νοοτροπία των ανθρώπων. Και θα μου πείτε, πώς γίνεται να μην βασιζόμαστε στη γέννηση και στο θάνατο, αφού γεννιόμαστε, έχουμε ληξιαρχικές πράξεις γεννήσεως, ληξιαρχικές πράξεις θανάτων. Υπάρχουν άνθρωποι γύρω μας που μαρτυρούν ότι γεννηθήκαμε και ότι φύγαμε και ότι πεθάναμε. Πώς γίνεται να μην το θεωρούμε ότι υπάρχει γέννηση και θάνατος? Αυτό το οποίο λένε οι δάσκαλοι είναι ότι δεν υπάρχει κάτι τελεσίδικο σε αυτό το οποίο συμβαίνει. Πρόκειται για μία αλλαγή επίπεδου. Θα σας πω και κάτι άλλο το οποίο λέει ο Απολλώνιος Τιανέας και είναι ακριβώς αυτό το ίδιο. Ο Απολλώνιος Τιανέας ήταν ένας δάσκαλος ο οποίος εμφανίστηκε στην Ελλάδα όταν εμφανίστηκε και ο Χριστός και δίδαξε στον ελληνικό χώρο και στον όλο χώρο που ήταν η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Έλεγε λοιπόν ο Απολλώνιος Τιανέας, απαντώντας
στον φίλο του τον Βαλέριο, ο οποίος ήταν Ρωμαίος Λεγιονάριος και του οποίου είχε σκοτωθεί ο γιος στη μάχη. Μάλλον ο Βαλέριος είχε κάποιο αξίωμα, δεν ήταν απλά Λεγιονάριος. Και του έστειλε μία επιστολή όπου ήταν απαρηγόρητος για το χαμό του γιού του. Και λέει λοιπόν, απαντώντας ο Απολλώνιος Τιανέας, «Θάνατος ουδής ουδενός, η μόνον εμφάση. Δεν υπάρχει θάνατος κανείς σε κανένα, παρά μόνο φαινομενικά». Και συνεχίζει. Την πάχυνση της ουσίας, την πάχυνση της ύλης, οι άνθρωποι συνηθίζουν να την ονομάζουν ζωή. Την δε εκλέπτυνση της ουσίας, την εκλέπτυνση της ύλης, οι άνθρωποι συνηθίζουν να την ονομάζουν θάνατο. Μα τόσο απλά. Τίποτα δεν είναι τελεσίδικο, τίποτα δεν χάνεται. Ο άνθρωπος αυτό το οποίο φοβάται είναι ότι υπάρχει ένας οριστικός χαμός. Και επίσης αυτό το οποίο λειτουργεί στο φόβο αυτό είναι η μεγάλη προσκόλληση στο φυσικό σώμα. Γιατί αν πιστέψουμε ότι δεν είμαστε το φυσικό μας σώμα, δεν είμαστε το φυσικό σώμα αυτό το οποίο βλέπουμε, το οποίο είναι αδιαπέραστο, το οποίο είναι πυκνό, το οποίο είναι συμπαγές. Είμαστε και άλλα σώματα και ο κάθε άνθρωπος είναι μία οντότητα η οποία είναι απερίγραπτη και μέχρι στιγμής στην πορεία του και στην πρόοδο και στην εξέλιξη όλων όσων συμβαίνουν δεν έχει αντιληφθεί ο άνθρωπος το μεγαλείο της ανθρώπινης οντότητας. Δεν έχει αντιληφθεί ότι είμαστε εμείς η ίδια ουσία, όλοι μας. Και αυτή η ουσία είναι η καθαρή Θεία Φύση μας. Αυτή η ουσία είναι τα πάντα, είναι το αγέννητον. Και δεν υπάρχει κανένας λόγος να αισθάνεται ο άνθρωπος ότι είναι περιορισμένος μέσα σε αυτό το φυσικό σώμα, το οποίο παρεπιπτόντος δεν το βλέπει και σαν φυσικό σώμα, βλέπει μόνο την επιφάνειά του, βλέπει μόνο το δέρμα. Στην ουσία προσκολάται και ταυτίζεται με την εικόνα που βλέπει στον καθρέφτη, που είναι η εξωτερική στιβάδα, το δέρμα του. Και όλα αυτά προκαλούν τον φόβο. Τον φόβο του θανάτου, πάνω στο οποίο, όπως λέει εδώ στο πρώτο κεφάλαιο, στηρίζονται όλα τα στραβά τα οποία συμβαίνουν αυτή τη στιγμή σε αυτόν τον πολιτισμό, ο οποίος απλά και μόνο δεν είναι πολιτισμός. Και εισαγωγικά να του βάλουμε για πολιτισμό, ούτε με εισαγωγικά είναι πολιτισμός. Δεν είναι πολιτισμός. Είναι αντίθετα. Είναι κάτι άλλο. Είναι η κυριαρχία του φόβου, της προσκόλλησης. Και έρχεται λοιπόν αυτό το βιβλίο να μας ελευθερώσει από όλα όσα πιστεύαμε και όλα όσα γνωρίζαμε. Έρχεται αυτό το βιβλίο να ελευθερώσει την ψυχή, να διώξει την ψευδαίσθηση ότι είμαστε αυτό το αδιαπέραστο σώμα, επειδή απλά και μόνο το βλέπουμε με τις αισθήσεις μας. Να όμως που στη μετάβαση, όταν η ψυχή αποχωρίζεται από το φυσικό σώμα, τότε λειτουργεί η ψυχή με τη διαίσθησή της, με άλλες αισθήσεις, οι οποίες είναι πιο λεπτοφυείς, οι οποίες είναι αόρατες και στις οποίες πολύ λίγο έχει πρόσβαση όταν βρίσκεται σε αυτό εδώ το επίπεδο. Αυτά και άλλα μαγικά έρχεται να μας αποκαλύψει αυτό το βιβλίο μέσα από μία σειρά μοιήσεων. Εάν διαβάζετε αυτό το βιβλίο, κεφάλαιο το κεφάλαιο, θα δείτε ότι υπάρχει διαφορά από κεφάλαιο σε κεφάλαιο. Φαινομενικά φαίνεται να έχει μία ασυνέχεια το πρώτο, το δεύτερο, το τρίτο, το τέταρτο κεφάλαιο. Αλλά δεν υπάρχει τέτοια συνέχεια μέσα στην ενότητα των πάντων και λαμβάνουμε υπόψη μας ότι δοθήκανε μοιήσεις. Το κάθε κεφάλαιο είναι και μία μοίηση. Το κάθε κεφάλαιο είναι και ένα άνοιγμα της ψυχής προς την ελευθερία.
Το κάθε κεφάλαιο κάνει την ψυχή να χαίρεται, γιατί αρχίζει και βλέπει διέξοδο από τα δεσμά της. Ένα άλλο κομμάτι το οποίο υπάρχει μέσα στο βιβλίο είναι η διδασκαλία της ορφικής παράδοσης, η οποία διδασκαλία της ορφικής παράδοσης είναι επίσης το εν παν παν εν. Ότι το ένα εκδηλώνεται στα πάντα και τα πάντα είναι ένα και όλα ήταν, είναι και θα είναι τέλεια από πάντα και για πάντα. Αυτό θα μας ακούτε να το λέμε συχνά πυκνά, γιατί σε αυτό εδώ στηρίζεται, είναι η αρχή που όταν καταλάβουμε αυτή τη βασική αρχή, τότε χαλαρώνουμε σαν άνθρωποι και ξέρουμε ότι έχουμε φύγει από αυτή τη διαχωριστικότητα, να πιστεύω εγώ ότι εγώ είμαι κάτι άλλο και η Φέδρα είναι κάτι άλλο και η Σοφία είναι κάτι άλλο και ο Χρήστος είναι κάτι άλλο. Φεύγουμε από αυτή την ψευδαίσθηση με αυτή την αλήθεια. Η ορφική παράδοση λοιπόν, μάλλον θα το ξεκινήσω διαφορετικά. Ανακαλύφθηκαν από τους αρχαιολόγους στην Ελλάδα και σε περιοχές όπως η κάτω Ιταλία, οι λεγόμενες ορφικές πινακίδες, οι οποίες ήταν οδηγίες μετάβασης χαραγμένες σε χρυσά ελάσματα και τις φορούσαν οι μύστες και οι μοιημένοι πάνω τους όταν γινόταν η ταφή τους, ώστε να έχουν μαζί τους τις οδηγίες κατά τη διάρκεια της μετάβασης και της απελευθέρωσης της ψυχής τους στην άλλη διάσταση. Και ανακαλυφθήκανε λοιπόν αυτές οι ορφικές πινακίδες, οι οποίες με λίγα λόγια δίνανε οδηγίες μέσα από μία σειρά μοιήσεων στους ορφικούς μαθητές και μύστες, το τι να κάνουνε όταν αρχίσουν τη μετάβασή τους και πώς να ελευθερωθούν. Και όταν πλησιάσεις, λένε στις ορφικές πινακίδες, όταν πλησιάσεις στις πύλες του Άδη, όταν πλησιάσεις τον κάτω κόσμο, θα δεις ότι υπάρχει μία πηγή, η οποία ονομάζεται η πηγή της λύθης και στην οποία πηγή υπάρχει ένα λευκό κυπαρίσι. Από αυτή την πηγή να μην πιείς. Αντίθετα θα δεις από τη δεξιά μεριά μια άλλη πηγή που ονομάζεται η λίμνη της μνημοσύνης και από την πηγή αυτή θα λάβεις το νερό της μνημοσύνης. Όμως την πηγή αυτή την φυλάσσουν κάποιοι φρουροί, οι λεγόμενοι μνημονοφύλακες, οι οποίοι θα σε ρωτήσουν ποιος είσαι. Πάρα πολύ λογικό. Πας να μπεις κάπου, δεν θα σε ρωτήσουν ποιος είσαι. Ποιος είσαι και τότε θα πεις γης πέσιμη και ουρανού αστερόεντος, εμεί δε γένος ουράνιον. Είμαι παιδί της γης και του έναστρου ουρανού, όμως η καταγωγή μου είναι ουράνια, είναι θεϊκή. Και τότε αυτοί θα σε αφήσουνε να πιείς από το νερό της λίμνης της μνημοσύνης και τότε ανάμεσα στους ήρωες θα βασιλέψεις. Θα γίνεις δηλαδή Θεός. Στην ουσία θα αφυπνιστείς. Αυτή ήταν η μοίηση, πάρα πολύ επιγραμματικά, η οποία δινόταν, στην ουσία είναι η ουσία της μοίησης που δινόταν στα ορφικά τελεστήρια. Και αυτό το οποίο είναι το μαγικό σε όλες αυτές τις οδηγίες είναι ότι η ψυχή οδηγείται στο να θυμηθεί. Και τι χρειάζεται να θυμηθεί η ψυχή για να περάσει? Χρειάζεται να θυμηθεί τη θεϊκή της καταγωγή. Ότι είναι γιος, η κόρη της γης
και του έναστρου ουρανού, αλλά η καταγωγή μας είναι ουράνια, η καταγωγή μας είναι θεϊκή. Είναι αυτό το οποίο είπε ο δάσκαλος Νισαρκαντάτα που αναφέρεται μέσα στο βιβλίο αυτό, και ο δάσκαλος αυτός έλαβε από το δάσκαλό του την εξής ρίση, θα λέγαμε. Ο πόνος σου είναι θεϊκός, η χαρά σου είναι θεϊκή. Να το θυμάσαι, είσαι Θεός, το θέλημά σου μόνο γίνεται. Και εργαζόμενος ο Νισαρκαντάτα σε αυτό εδώ που του έδωσε ο δάσκαλός του, φωτίστηκε, απελευθερώθηκε, κατοχύρωσε και δίδαξε χιλιάδες άλλους ανθρώπους μέσω του παραδείγματός του μέχρι τώρα. Άρα, περνάμε στον Άδη και ελευθερωνόμαστε όταν πούμε ότι είμαστε Θεοί και το θέλημά μας μόνο γίνεται, και όταν αισθανθούμε, βιώσουμε πλήρως ότι είμαστε Θεοί. Μέσα από μία διαδοχή μοιήσεων θα σας πω λίγα πράγματα, γιατί μιλάω από διάφορα κεφάλαια απλά, αν έχετε καταλάβει, γιατί είναι πάρα πολύ μεγάλος ο πλούτος και πάρα πολλές οι μοιήσεις που δίνονται μέσα από το βιβλίο αυτό. Επί της ουσίας δίνονται όλη η διδασκαλία. Όλη η διδασκαλία δίνεται μέσα από το βιβλίο αυτό και συγκεκριμένα η διδασκαλία του δρόμου της αυτοαπελευθέρωσης. Η ψυχή όταν αποχωρίζεται από το φυσικό σώμα εισέρχεται σε ένα φωτεινό τούνελ. Σε ένα φωτεινό τούνελ γιατί ο άνθρωπος μέχρι να γίνει αυτός ο αποχωρισμός αρκετά έχει τραβήξει στο γήινο επίπεδο και του χρειάζεται φως, έλεος, αγάπη, ξεκούραση. Αυτό το φωτεινό τούνελ στο οποίο εισερχόμεθα μετά θάνατον, για όσο κρατάει, για τον άνθρωπο ο οποίος έχει μοιηθεί στις αλήθειες της διδασκαλίας και θέλει να κάνει συνειδητό πέρασμα, είναι μία βάση αυτό το φως, αυτό το τούνελ που του προσφέρεται μία μεγάλη αγκαλιά απλά και μόνο για να συγκεντρωθεί συνειδητά και να προετοιμαστεί με επίγνωση για αυτά τα οποία θα συμβεί να ακολουθήσουν. Ο άνθρωπος ο οποίος βρίσκεται σε άγνοια, μόλις μπει σε αυτό το τούνελ του χρυσού φωτός, αρχίζει να χαίρεται, να πηδάει, να κολυμπάει, να κάνει κόλπα, να αφήνεται και αφήνει με αυτόν τον τρόπο να πάει χαμένος πολύτιμος χρόνος. Ο μαθητής και ο μοιημένος απλά, όταν βρίσκεται σε αυτό το τούνελ του φωτός, προετοιμάζεται. Προετοιμάζεται για τον πάρντο, προετοιμάζεται για τη μετάβαση. Και έχει όλα τα εργαλεία τα οποία του δίνονται εδώ για να θυμηθεί και να προετοιμαστεί. Μετά από αυτό το τούνελ, πάρα πολύ χοντρικά πάλι μιλάμε, ξεκινάει η ψυχή να εισέρχεται στο κατώτερο αστρικό, όπου στο κατώτερο αστρικό τι κάνει? Αρχίζει και προβάλλει η ψυχή όλα όσα έχει ζήσει στη ζωή της τη γήινη. Αν φοβάται, προβάλλει τους φόβους της. Αν είναι θυμωμένη σε αυτή τη ζωή, προβάλλει τους θυμούς της. Αν σε αυτή τη ζωή η ψυχή βρίσκεται σε ακολασία, προβάλλει αυτό το οποίο έχει ζήσει. Εάν σε αυτή τη ζωή η ψυχή βρίσκεται σε ζήλιες, σε κακίες, προβάλλει αυτά όλα και τα προβάλλει με τη μορφή τεράτων. Προβάλλει και δημιουργεί τέρατα τα οποία την φοβίζουν και την φοβερίζουν. Τέρατα τα οποία βρυχώνται, βγάζουν καπνούς, καίνε θιάφια, οτιδήποτε μπορείτε να φανταστείτε από θρίλερ. Μάλλον τα θρίλερ κάπως έτσι έχουν. Από εκεί ήρθαν, από το κατώτερο αστρικό. Προβάλλει λοιπόν η ψυχή όλα αυτά τα οποία έχει ζήσει
και τα οποία είναι τα εγώ της και δημιουργεί μέσα σε αυτές τις προβολές αυτά τα τέρατα. Και τι συμβαίνει? Ο άνθρωπος φοβάται, υποφέρει από τις προβολές του και τρέχει η ψυχή να επιστρέψει πίσω άρον και να βρει μία μήτρα για να γεννηθεί. Αρκεί να μην βλέπει τις προβολές της. Τι συμβαίνει λοιπόν με τους μοιημένους και τι συμβαίνει με τους μύστες και σε όσους έχουν λάβει τις οδηγίες της μετάβασης? Αυτοί μπορούν να πούν το εξής. Εν ονόματι της πανίερης και πανίσχυρης ενώσεως πάντων των ιερών διδασκάλων εις το όνομα και με τη δύναμη της Θείας Αγάπης, της Θείας Σοφίας και της Θείας Αληθείας, σας αναγνωρίζω, είσαστε προβολές μου και ως εκ τούτου δεν υπάρχετε. Και τότε όλα αυτά εξαφανίζονται. Εξαφανίζονται δια μαγείας, διότι στην πραγματικότητα δεν υπάρχουνε. Ο άνθρωπος, ζώντας σε αυτό το επίπεδο μέσα στην ψευδαίσθηση, όταν ονειρεύεται με ανοιχτά τα μάτια, αυτό το οποίο κάνει είναι να δημιουργεί προβολές και να προσπαθεί να τις υλοποιήσει όλες αυτές τις προβολές του. Και λέει, αυτό είναι η ζωή μου, αυτό το οποίο προβάλλω. Και κοιτάζει τους άλλους ανθρώπους, βλέπεις έναν άνθρωπο μια κακία και λέει, δική του είναι η κακία. Αυτού του φίλου, αυτού του αδερφού, αυτού του συγγενή, είναι δική του η κακία. Και δεν αναγνωρίζει ότι μέσα σε αυτή την κακία που βλέπει στα μάτια του άλλου είναι η δική του κακία την οποία προβάλλει. Αυτή η διαδικασία λοιπόν συνεχίζει και συμβαίνει στα επίπεδα τα άλλα. Γιατί αυτό που είναι πάνω είναι σαν αυτό που είναι κάτω και αυτό που είναι κάτω είναι σαν αυτό που είναι πάνω, όπως μας είπε και ο Ερμής ο Τρισμέγιστος. Αυτή η διαδικασία σε μια άλλη συχνότητα επαναλαμβάνεται την ώρα της μετάβασης. Ο μοιημένος, ο οποίος έχει αγαπήσει τις μοιήσεις που του έχουν δοθεί, διότι μόνο αν έχουμε αγαπήσει κάτι, μπορούμε να το θυμηθούμε μετά τη μετάβασή μας. Αυτό είναι και το κλειδί. Ότι ό,τι αγαπάμε το θυμόμαστε. Το βλέπουμε και στην καθημερινή μας ζωή, ότι αν αγαπάω κάτι θα το θυμηθώ. Αν κάτι δεν με ενδιαφέρει, δεν το αγαπώ, μου είναι αδιάφορο, ο νους, η μνήμη, έχει την τάση να μην το δεχτεί. Δεν την ενδιαφέρει, γιατί να πιάνει χώρο. Το ίδιο πάλι συμβαίνει και εκεί. Ό,τι αγαπάμε, το θυμόμαστε. Άρα, αυτό το οποίο χρειάζεται είναι να αγαπήσουμε αυτή την αλήθεια η οποία μας δίνεται εδώ, σε αυτή τη ζωή. Να αγαπήσουμε τις αλήθειες της διδασκαλίας, να αγαπήσουμε τις μοιήσεις που μας έχουν δοθεί μέσα από αυτό το βιβλίο. Και αφού τις αγαπήσουμε, γνωρίζουμε ότι όταν έρθει η ώρα και η στιγμή θα αξιοποιηθούν στο έπακρον, γιατί αυτές οι αλήθειες είναι αυτές οι οποίες θα μας ελευθερώσουν. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε πρόσβαση στη μνημοσύνη. Συνδεόμαστε με αυτόν τον τρόπο με τη μνημοσύνη και όχι με τη μνήμη η οποία κατοικοεδρεύει στον εγκέφαλο ή στα κύτταρα τα οποία έχουν φύγει, έχουν διαλυθεί όταν το σώμα έχει πεθάνει. Οπότε προσεγγίζουμε τη μνημοσύνη μέσω της μνήμης της ψυχής, η οποία μνήμη της ψυχής είναι αυτή η αγάπη. Η αγάπη για αυτό το οποίο μας δίνεται, η αγάπη για αυτό το οποίο βιώνουμε και μέσα σε όλα τα άλλα και η ευγνωμοσύνη που μας έχει δοθεί. Η ευγνωμοσύνη. Αναγνωρίζοντας λοιπόν τις προβολές της, η ψυχή ελευθερώνεται και μπορεί να επιλέξει αν θα γυρίσει ή αν θα μείνει. Η ψυχή μπορεί να επιλέξει, ιδάλλως δεν έχει καμία μα καμία απολύτως πιθανότητα επιλογής. Τρέχει, όπως είπαμε, σαν ένας φοβισμένος λαγός να επιστρέψει στο υλικό επίπεδο
άρον και να βρει μήτρα επαναγέννησης οπουδήποτε. Δεν τη νοιάζει, ακόμη και στις χειρότερες συνθήκες να είναι, αρκεί να ξεφύγει από τις προβολές της. Ένα άλλο σημαντικό σημείο του βιβλίου, πιστεύω ότι παίρνετε μία ιδέα του τι συμβαίνει μέσα στο βιβλίο αυτό. Ένα σημαντικό, μισό λεπτό να το βρω γιατί θα το ήθελα να σας το διαβάσω. Ένα πολύ σημαντικό κομμάτι που υπάρχει στο βιβλίο αυτό ονομάζεται «Προετοιμασία θανάτου». Τι μας είπε ο Σωκράτης λοιπόν? Όλοι τον γνωρίζουμε, το δικό μας το δάσκαλο, το Σωκράτη. «Φιλοσοφία εστί μελέτη θανάτου», είπε ο Σωκράτης, και έθεσε αξιωματικά την βάση όλων των σχολών φωτός στον πλανήτη. Γιατί η κάθε σχολή φωτός, αυτό το οποίο, από όπου και να προέρχεται, από όποιο δάσκαλο, από όποια παράδοση, από όποιο λαό, δεν έχει καμία σημασία, από όποια εποχή, η κάθε σχολή έχει σαν βασικό της μέλημα να απελευθερώσει τον άνθρωπο και να του γνωρίσει την αληθινή ζωή. Και αυτό πώς μπορεί να γίνει? Προετοιμάζοντάς τον στο τι θα κάνει στο επέκεινα, στο τι θα κάνει στο μετά. Παιδεία θανάτου. Παιδεία θανάτου. Η λεγόμενη παιδεία θανάτου. Η οποία παιδεία θανάτου δινότανε μέσω μοιήσεων στα ελευσίνια μυστήρια. Σε αυτούς οι οποίοι ήταν ικανοί να λάβουν αυτές τις μοιήσεις και να λάβουν αυτή τη γνώση. Και ο μόνος τρόπος που μπορεί να γίνει αυτή η προετοιμασία θανάτου είναι ο άνθρωπος να πεθάνει πριν πεθάνει. Και τι σημαίνει να πεθάνει πριν πεθάνει? Τι σημαίνει πεθαίνουμε πριν πεθάνουμε για να μην πεθάνουμε όταν πεθάνουμε? Αν με καταλαβαίνετε. Σημαίνει ότι εάν σε αυτό το επίπεδο πεθάνει ο εγωισμός που φέρουμε, τότε πεθαίνουμε πριν πεθάνουμε, γιατί αυτός που πεθαίνει είναι αυτός ο ξενιστής που δεν είναι δικός μας, αυτός ο εγωισμός, αυτά όλα τα εγώ. Και λέει τώρα εδώ ο δάσκαλος: κάθε αληθινή σχολή φωτός ασχολείται κατά πρώτον με το ζήτημα της πάταξης, της κατεδάφισης, της πλήρους εξαφάνισης των εγωισμών των μαθητών και των μαθητριών της. Κατά δεύτερον, ασχολείται με τη μεταθάνατον πορεία που σχετίζεται άμεσα με την πάταξη του εγωισμού. Κάθε αληθινή σχολή φωτός δίνει όλες τις πνευματικές μεθόδους ώστε οι μαθητές να προετοιμαστούν για την μετάβαση, να κάνουν δηλαδή τη λεγόμενη προετοιμασία θανάτου. Είμαι υποχρεωμένος να σας τα πω αυτά τα πράγματα και εσείς από την πλευρά σας είστε υποχρεωμένοι, αν είστε συνεπείς προς τις επιταγές της ψυχής σας, να τα θυμάστε πάντα. Η προετοιμασία θανάτου γίνεται εδώ, στο υλικό επίπεδο. Εδώ πρέπει κανείς να μπει στη δοκιμασία, να θυμάται τα ιερά λόγια σε όποια συνθήκη του παρουσιαστεί. Να θυμάται ποιος είναι, τι κάνει και να είναι σε παρουσία. Ο αληθινός μαθητής είτε τον προσβάλλουν, είτε πέφτει και σκοτώνεται, είτε είναι στο νοσοκομείο, είτε είναι στον ύπνο, είτε είναι στον ξύπνιο, είτε είναι οπουδήποτε, είτε τρομάζει, είτε δεν τρομάζει.
είτε γελάει είτε δεν γελάει. Ανά πάσα στιγμή καλείται να θυμάται, να θυμάται, να θυμάται. Δείτε πόσο μεστά και δυνατά τα λόγια αυτής της μοίησης εισέρχονται στις ψυχές του καθενός. Να θυμάται, να θυμάται, να θυμάται. Και τι είπαμε είναι αυτό το οποίο χρειάζεται να θυμόμαστε? Ότι είμαστε θεοί και το θέλημά μας μόνο γίνεται είτε έτσι είτε αλλιώς. Δεν προσδιορίζεται ποιο θέλημα, καθότι στο υλικό επίπεδο δίνονται εξίσου ευκαιρίες εκδήλωσης του καλού και του κακού, γιατί είναι ο κόσμος του δεισμού. Οπότε εκεί επιλέγεις. Να το θυμάσαι, είσαι Θεός, το θέλημά σου μόνο γίνεται, είπε ο δάσκαλος του Νισαργατάντα στον Νισαργατάτα, και εκείνος μετά από εργασία 3 ετών φωτίστηκε, κατοχύρωσε και δίδαξε. Και η πάταξη του εγωισμού, δηλαδή να τελειώνουμε με όλα αυτά τα οποία μας βασανίζουν μέσα μας και αφορούν τις σχέσεις μας με τον εαυτό μας και τις σχέσεις μας με τους άλλους ανθρώπους και στην ουσία αφορούν τη σχέση μας με όλο το δρόμενο που λέγεται ζωή. Αυτά λοιπόν τα εγώ πόσο χρησιμεύουν στον καθένα, πόσο ευτυχισμένος είναι ο καθένας βιώνοντας αυτά τα εγώ στις σχέσεις του με τον εαυτό του. Και δεν είναι ότι απλά θα βοηθηθούμε στην καθημερινότητά μας εάν τελειώνουμε με αυτά τα εγώ. Μα ναι, θα βοηθηθούμε και στην καθημερινότητά μας, εννοείται. Θα βοηθηθούμε και εδώ. Αλλά αυτό το οποίο είναι η μεγάλη μοίηση είναι ότι αυτή η εργασία της πάταξης των εγώ, η οποία εργασία ονομάζεται θάνατος πριν το θάνατο, αυτή η εργασία ονομάζεται ότι πεθαίνω πριν πεθάνω. Αυτή η εργασία είναι όλα όσα χρειάζεται να κάνουμε για να θυμηθούμε. Για να θυμηθούμε ποιοι είμαστε. Και όταν εκείνη τη στιγμή δούμε τις προβολές μας, να μπορέσουμε να πούμε ότι σας αναγνωρίζω, είσαστε προβολές μου και ως εκ τούτου δεν υπάρχετε και οι προβολές αυτές θα εξαφανιστούν. Και μέχρι τότε σε ένα πάρα πολύ απλό επίπεδο ας κοιτάξουμε όλοι γύρω μας τις σχέσεις μας, είτε με τα αδέρφια μας, είτε με τους συγγενείς μας, είτε με τους φίλους μας, είτε με τους ανθρώπους με τους οποίους βρισκόμαστε σε κάποια επαγγελματική ή οποιαδήποτε σχέση και να δούμε τι εγώ είναι αυτά τα οποία εμείς προβάλλουμε στους άλλους ανθρώπους και πιστεύουμε ότι ο τάδε, ο δίνα είναι αυτό και το άλλο και ότι εμείς είμαστε κάτι άλλο. Εμείς είμαστε ανώτεροι από όλη αυτή την κατάσταση. Αυτό στην ουσία είναι και η βάση που αισθανόμαστε την ξεχωριστότητα. Γιατί όταν φύγει αυτό εδώ το πράγμα, τότε αντιλαμβανόμαστε ότι είμαστε ένα. Ότι είμαστε ένα. Είμαστε όλοι καθαρή Θεία Φύση. Είμαστε όλοι η ίδια ουσία. Η ίδια θεϊκή ουσία. Και δεν υπάρχει τίποτα το οποίο να μοιράσουμε. Και τότε πλέον σταματάμε να είμαστε θύματα των πολιτικο-θρησκευτικο-οικονομικών εξουσιών, οι οποίες εδρεύουν, όπως είπαμε αρχικά, μέσα μας και οι οποίες στηρίζονται και θρέφονται από όλα αυτά τα εγώ, και σταματάμε να είμαστε και θύματα των εξουσιών που υπάρχουν έξω μας, που στην ουσία είναι προβολή μας. Και αν τις αναγνωρίσουμε αυτές τις εξουσίες ως δική μας προβολή, τότε
θα καταρρεύσουν, γιατί εμείς τις θρέφουμε μέσα από τα εγώ μας. Και λέω το εμείς, γιατί απλά χρησιμοποιώ και μια συμβατική γλώσσα. Δεν ξέρω πώς αλλιώς να τα περιγράψω, γιατί κανονικά θα έπρεπε να μιλάμε σε άλλο πρόσωπο. Θα το κλείσω. Αυτό ήταν και προεκλογικό tip. Λέτε, έχουμε και τις εκλογές τώρα, ναι. Α, μπράβο, ναι. Τέριαξε τέλεια. Μπράβο, Τέριαξε. Μπράβο, δάσκαλος. Θα κλείσω. Ναι. Ξέρετε τι συμβαίνει. Δεν νιώθετε κούραση. Αυτό το οποίο νιώθετε είναι... νιώθετε ότι το νοητικό... Στην ουσία, όταν συμβαίνουν αυτές οι μοίησεις και είναι απροετοίμαστο, αρχίζει και νιώθει μια δυσφορία, γιατί το νοητικό δεν τις θέλει αυτές τις μοίησεις, θέλει να κρίνει, θέλει να κάνει διάφορα άλλα πράγματα. Αν όμως αφεθείς χωρίς το νοητικό, δεν χρειάζεται. Αυτή η μοίηση είναι για την ψυχή, δεν απευθύνεται στο νου. Εγώ έτσι κι αλλιώς έχω ολοκληρώσει και τώρα ετοιμαζόμουν να κάνω ένα κλείσιμο. Αλλά χρειάζεται και αυτό το οποίο είπαμε. Τώρα διαβάζω το κλείσιμο και μετά θα γίνει οι παύσεις. Ακριβώς. Αλλά τι είπαμε πριν, ότι θα με καταλάβετε μέσα από την ψυχή. Από τη λένε και συναισθηματική νοημοσύνη και από εκεί καταλαβαίνετε. Υπάρχει και μια άλλη δίωδος. Ωραία, εγώ ολοκληρώνω. Γνωρίζω ότι μέχρι στιγμής αυτά τα οποία υπόθηκαν είναι πολλά, είναι πολύ πυκνά, είναι πάρα πολλά. Και ζητώ την κατανόησή σας. Αλλά καλύτερα να δίνονται πολλά παρά λίγα. Αν κούρασα τα νοητικά σας. Ναι. Αλλά καλύτερα πολλά παρά λίγα. Ωραία. Κλείνουμε λοιπόν. Ολοκληρώνω. Ολοκληρώνω με μία εικόνα η οποία μας συνδέει με τα αρχαία Ελευσίνια μυστήρια, με τα αρχαία ελληνικά μυστήρια. Και θα σας διαβάσω το κλείσιμο. Όχι του βιβλίου, της δικής μου ομιλίας. Είναι πάρα πολλά πράγματα που δεν είναι γνωστά από βιβλία, γιατί απαγορευόταν να γραφτούν και να βγουν στο φως. Οι αμαθείς ή οι μη μαθείς απαγορευόταν αυστηρά να έχουν πρόσβαση στις αλήθειες και ιεροτελεστίες των αρχαίων ελληνικών μυστηρίων. Μέσα λοιπόν στα ιερά, μέσα στις μοιήσεις, μέσα στους ιερούς χώρους, υπήρχε και αυτή η μοίηση. Υπήρχε ένα κυπαρίσι και δίπλα του μία λίμνη, η λίμνη της μνημοσύνης. Και γινόταν μία ολόκληρη ιεροτελεστία. Ξεκινούσε μία πομπή από το βωμό ή το ναό που υπήρχε στους ιερούς χώρους και κατευθυνόταν προς τη λίμνη αυτή. Λέγονταν διάφορα πράγματα και συνέβαιναν διάφορα θεατρικά δρόμενα για να μπορούν οι άνθρωποι να θυμούνται. Και γινόταν με έναν πολύ ιδιαίτερο και αξιοθαύμαστο τρόπο, σοβαρό αλλά και τέτοιο, ώστε να μπορούν οι άνθρωποι να τα αγαπήσουν και να τα κρατήσουν μέσα στην καρδιά τους. Έτσι έμπαινε βαθιά μέσα στην ψυχή τους αυτό το θεατρικό δρόμενο και θυμόντουσαν τι να κάνουν την κρίσιμη ώρα. Στα ορφικά μυστήρια λοιπόν λέγονται τα λόγια που είπαμε μπροστά στους φρουρούς της λίμνης της μνημοσύνης, αλλά επίσης και η φράση που αποτελεί την πεμπτουσία των ορφικών μυστηρίων. Το εν παν, παν εν.
Και με αυτό, εγώ ολοκληρώνω από τη μεριά μου και εύχομαι να ήταν όλα αυτά ωφέλιμα. Ό,τι ακούσετε να το αγαπήσετε, ό,τι ακούσετε να σας βοηθήσει στο δρόμο της πλήρους απελευθέρωσης από κάθε φόβο και από κάθε ψευδαίσθηση. Και ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Πριν πάμε σε ερωτήσεις, ήθελα να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στην Ανδροφίλη. Ευχαριστώ γιατί αγαπάει και υποστηρίζει όσα μεταδίδει. Και για να πω και κάτι στην αγαπητή, το όνομά σας? Όλγα. Επειδή αναφέρθηκε η Ανδροφίλη στο κομμάτι της μοίησης, μοίηση είναι αυτό που μας μεταδίδεται μέσα από την αγάπη και απευθύνεται στην ψυχή. Θα μου πείτε, όλα αυτά που ακούστηκαν, εγώ τα κατανόησα, κάποια τα δέχτηκα, κάποια όχι, κάποια μου φάνηκαν πολύ φυσικά, κάποια περίεργα ίσως, καινούρια. Σίγουρα δίνουμε τροφή και στο νοητικό, γι' αυτό και μιλάμε. Αλλά η μοίηση αφορά αυτό που λαμβάνουμε στον άρρητο λόγο και εγώ τουλάχιστον νιώθω ευγνώμων που ό,τι λάβαμε σήμερα, το λάβαμε από μια ψυχή η οποία έχει αγαπήσει αυτές τις αλήθειες και άρα νιώθω ότι λάβαμε μοίηση και αυτό είναι σπουδαίο. Και θέλω να πω, επειδή είναι κάτι στο οποίο αναφέρεται και ο δάσκαλος στο βιβλίο και έχει ακουστεί και από ανθρώπους που το έχουν πάρει στα χέρια τους πριν το διαβάσουν, ότι κάποιος μπορεί να αναρωτηθεί, εντάξει, όλα αυτά δίνονταν στα αρχαία χρόνια σε μυστήρια, σε μύστες, σε μοιημένους, μετά από πάρα πολλές δοκιμασίες. Τώρα μου δίνεται εμένα μέσα από ένα βιβλίο, σε ένα βιβλιοπωλείο, σε ένα υπόγειο της Θεσσαλονίκης και είναι αλήθεια όλο αυτό. Είναι αλήθεια, όσο μπορώ να το πω. Έτσι είναι αυτές οι εποχές. Οι κολάσεις που έχουμε όλοι μας περάσει σε αυτή τη ζωή και σε άλλες είναι και αυτές εισάξιες, να το πω, και ισοδύναμες με αυτά που περνούσαν κάποτε οι άνθρωποι για να λάβουν αυτές τις μοίησεις και μας αξίζει να λάβουμε αυτές τις αλήθειες. Σε αυτόν τον τόπο, αυτή τη στιγμή, μέσα από αυτό το βιβλίο, μέσα από αυτό το δάσκαλο, μέσα από αυτή τη μαθήτρια του φωτός. Μας αξίζει και επειδή μπορεί κάποιος να αναρωτηθεί και να πει, δηλαδή όλοι εσείς που σας έχουν αποκαλυφθεί αυτές τις αλήθειες, πια είστε ελεύθεροι από το φόβο του θανάτου, δεν φοβάστε ούτε. Αυτό που καλούμαστε να κάνουμε είναι να μην κάνουμε τίποτα. Γι' αυτό και μίλησε η Ανδροφίλη για τον δρόμο της αυτοαπελευθέρωσης, αλλά απλά να αφαιθούμε σε αυτές τις αλήθειες. Δεν μας καλεί αυτό το βιβλίο να κάνουμε κάτι. Απλά μας αποκαλύπτει τις αλήθειες που ήδη γνωρίζουμε και απλά τις θυμόμαστε και μας καλεί να αφαιθούμε σε αυτές τις αλήθειες. Γι' αυτό και ταυτίζει την προετοιμασία για το θάνατο με την αληθινή ζωή. Αν δηλαδή εφαρμόσουμε αυτό το πολύ απλό που μας είπε και η Ανδροφίλη και αναγνωρίζουμε κάθε τι έξω από εμάς ως κάτι που βρίσκεται εντός μας, ουσιαστικά λύνονται όλα τα ζητήματα μέσα από τη ζωή και δεν υπάρχει τίποτα άλλο να κάνουμε. Νομίζω ότι η ιδανική φυσική το ίδιο λέει, δηλαδή ότι Το ίδιο λέει. δεν είμαστε ύλη, είμαστε ενέργεια. Ακριβώς. Το ίδιο λέει. Να που υπάρχουν ανάμεσα στα ηλεκτρόνια και τα Ναι, υπόλοιπα. ναι. Έτσι ακριβώς. Και επειδή η ενέργεια δεν πεθαίνει, απλώς γίνεται άλλης Έτσι. μορφής ενέργεια. Γιατί να μην το πιστέψουμε τότε, εφόσον και η σημερινή επιστήμη. Αλλά εκείνο που θα ήθελα να ρωτήσω είναι ότι στα Ελευσίνια μυστήρια, για παράδειγμα, η μοίηση δεν ήταν τόσο λόγος, νομίζω ήταν εμπειρία. Δεν ξέρω τι είδους εμπειρία. Τους έβαζαν να κοιμηθούν, τους έβαζαν... Πάντως δεν απασχολούσε το νοητικό τους τόσο, όσο
μπαίναν σε μια άλλη κατάσταση ύπνωσης, να το πω, δεν ξέρω πώς, και όταν έβγαιναν ήταν τελείως διαφορετικοί. Αυτή η γνώση δεν ξέρω αν ήρθε μέχρι στις μέρες μας, γιατί ήταν μια πολύ καλή εμπειρία να ζούσαμε κι εμείς κάτι τέτοιο, γιατί νομίζω ότι πραγματικά τι το καλύτερο, το καλύτερο. Και να σας απαντήσω, στην Ελλάδα μέσω των μυστηρίων υπήρχε η παιδεία θανάτου. Στο Θιβέτ η Θιβετιάνικη βίβλος. Στην Αίγυπτο η Αιγυπτιακή βίβλος των νεκρών. Και σε άλλες παραδόσεις, προφανώς που δεν γνωρίζουμε, σε Ινδιάνικες παραδόσεις, σε Σαμάνικες, σε οτιδήποτε, αρχαίων λαών και πολιτισμών, όλα αυτά έχουν δοθεί. Ανάλογα λοιπόν με τον τόπο και τον χρόνο, δίνονται στους ανθρώπους με παραλλαγές. Γιατί άλλη είναι η κουλτούρα η ελληνική, άλλη η κουλτούρα η θιβετάνικη, άλλη η κουλτούρα των Ινδιάνων. Αλλά η βάση και η ουσία είναι η ίδια. Η ίδια. Αυτό το οποίο αλλάζει μπορεί να είναι τα λόγια. Δηλαδή στα ορφικά μυστήρια να είναι αυτό που είναι κοντά σε εμάς που γεννηθήκαμε στην Ελλάδα, στο δικό μας ψυχισμό. Στους Θιβετιάνους είναι κάτι άλλο, στους άλλους είναι κάτι άλλο. Αυτό είναι που συμβαίνει στον πλανήτη, έτσι όπως δίδονται οι μοιήσεις μέσω δασκάλων και φωτισμένων όντων και μυστών που εμφανίζονται ανά τους αιώνες παντού. Όταν λέμε παντού, παντού. Άλλοι γνωστοί και άλλοι άγνωστοι. Άλλοι φαίνονται, άλλοι δεν φαίνονται, ανάλογα με την αποστολή που έχει ο καθένας. Και επειδή είπατε για τα ελευσίνια μυστήρια, από ό,τι γνωρίζω από μελέτες δικές μου, πολλών ετών, στα ελευσίνια μυστήρια δεν δινόταν η μοίηση δια του λόγου του προφορικού, όπως αυτή τη στιγμή κάνουμε. Υπήρχαν τα δρόμενα, δηλαδή θεατρικά δρόμενα, υπήρχαν τα δεικνυόμενα, αυτά τα οποία αποκαλυπτότανε. Και επίσης, πριν τα λάβουνε όλα αυτά, είχαν πάρα πολλές δοκιμασίες. Και μόνο η πορεία που κάνανε από το φάληρο μέχρι τα ελευσίνια με τα πόδια, νηστεύοντας 9 μέρες για να πιούν τον κικαιώνα και να μεταλάβουν τα μυστήρια της Δήμητρας, και μόνο αυτό και όλα όσα συνέβαιναν στην προετοιμασία έφερνε την ψυχή σε μια κατάσταση στην οποία συντονιζότανε και γινότανε απόλυτα δεκτική. Κάτι το οποίο δεν μπορώ να το αποδείξω, αλλά κάποιοι δάσκαλοι το λένε, είναι ότι αυτό το οποίο συνέβαινε εντός των μυστήριων ήταν εξωσωμάτωση. Δηλαδή, όλα τούτα συνέβαιναν βιωματικά στην ψυχή. Έβλεπε, έκανε, μύριζε, αισθανότανε με τις άλλες τις αισθήσεις και επέστρεφε. Και γι' αυτό υπήρχε και το άρρητο, δηλαδή με ποινή θανάτου ή στην καλύτερη περίπτωση εξορίας, όποιος αποκάλυπτε το τι συνέβαινε εντός των μυστήριων. Γι' αυτό και αυτό που σας λέω περί της εξωσωματώσεως είναι απλά κάτι το οποίο είναι μια πάρα πολύ μεγάλη πιθανότητα. Ξέρω βέβαια όλα αυτά σώθηκαν μέσω των τεκτονικών στών και αν σήμερα πάλι οι άνθρωποι κάνουν, κάποιοι ξέρουν ίσως. Αν μου επιτρέπετε να μετατοπίσω λίγο Ναι. την ερώτηση. Συγγνώμη, μίλησα πολύ. Όχι. Σε εσάς θα αναφερθώ γιατί είναι σημαντικό. Γι' αυτό και έκανα αυτή την τοποθέτηση πριν, γιατί αν το δείτε από μια άλλη οπτική, δεν μας πολύ συμφέρει να συγκρίνουμε και να κρίνουμε το τώρα με το τότε. Γιατί όπως είπαμε όλα είναι τέλεια, έτσι ακριβώς όπως είναι. Οπότε μας συμφέρει να δεχτούμε ότι έτσι είναι αυτή η εποχή, έτσι μας δίνονται αυτές τις αλήθειες και επίσης μειούμαστε σε αυτό το δρόμο και στην απλότητα. Για να είναι έτσι τα πράγματα τώρα,
τώρα και να δίνονται έτσι, ίσως δεν χρειάζεται να συμβούν όλα αυτά. Δεν τα κρίνω ως υποδέστερα φυσικά, αλλά ούτε και ως ανώτερα. Ας δεχτούμε ότι μπορούμε πολύ απλά να αφαιθούμε να βιώσουμε αυτές τις αλήθειες και όντως να ελευθερωθούμε, χωρίς να συμβούν όλα εκείνα, απλώς εφαρμόζοντας στην καθημερινότητά μας. Δηλαδή, γιατί να αναζητήσω μία πρόβα θανάτου εκείνης της τάξης, που πολύ θα ήθελα να βιώσω κι εγώ κάτι τέτοιο, ενδεχομένως, ενώ μπορώ να κάνω μία πρόβα θανάτου κάθε στιγμή, κάθε μέρα στη ζωή μου. Γιατί θάνατοι συμβαίνουν κάθε μέρα, μεταβάσεις συμβαίνουν κάθε μέρα. Η ζωή μας προσφέρει, είναι ένα πεδίο δράσης το οποίο πραγματικά μπορούμε να εργαστούμε αν θέλουμε και είμαστε συνειδητοί. Και να κάνουμε μία πρόβα θανάτου κάθε στιγμή και να εφαρμόζουμε αυτές τις αλήθειες και έτσι θα είμαστε έτοιμοι την κρίσιμη στιγμή και ταυτόχρονα θα έχουμε ζήσει και μια αληθινή ζωή. Και εγώ ευχαριστώ. Ναι. Έλα. Καταρχάς, να σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την εκπληκτική παρουσίαση. Δηλώνω πραγματικά προσβολωμένη με όσα άκουσα και όσα η ψυχή μου πραγματικά επικοινώνησε σήμερα. Επειδή με προβληματίζει κάτι και ήθελα λίγο να το μοιραστώ μαζί σας. Ναι. Πολύ ανθρώπινο. Με απασχολεί πάρα πολύ και στέκομαι λίγο στην έκταση που είπατε για το φως που αντιμετωπίζει κάποιος σαν πρώτο στοιχείο κατά τη μετάβαση. Πώς το φως μεταστοιχειώνεται ενδεχομένως με το απόλυτο σκοτάδι, που σύμφωνα με όλη την ελληνική γραμματεία είναι το πρώτο στοιχείο που επικοινωνεί ο νεκρός, είτε στον Άδη, είτε στα μυστήρια, είτε στην πρόβα θανάτου που κάνανε οι μοιημένοι και ουσιαστικά μπαίναν και θαβόντουσαν ουσιαστικά για μέρες, μήνες και χρόνια, όπως ξέρουμε, το απόλυτο σκοτάδι. Πώς γίνεται αυτή η μεταστοιχείωση? Αυτό να προβληματίζει. Δεν ξέρω αν το έχετε αντιμετωπίσει, δεν ξέρω αν το έχετε μελετήσει. Το σκοτάδι γίνεται φως, αυτό. Ξεκάθαρα. Πώς γίνεται η μεταστοιχείωση? Το πώς γίνεται η μεταστοιχείωση? Στο επίπεδο του αστρικό, είναι κάτι άλλο, είναι ο αιθέρας? Το πώς γίνεται η μεταστοιχείωση αυτή, εγώ προσωπικά δεν μπορώ να το απαντήσω με την έννοια την νοητική. Αν γίνεται μεταστοιχείωση. Αν γίνεται και αυτό το οποίο γνωρίζω μέσα από τη διδασκαλία και αυτό επίσης έχει αποδειχθεί από μαρτυρίες ανθρώπων οι οποίοι έφυγαν και ξαναγύρισαν. Και όλοι λένε για το φως αυτό κλπ. Τι συμβαίνει? Σύμφωνα εδώ πέρα με το δάσκαλο, συμβαίνει ένα θείο έλεος. Η ψυχή, ο άνθρωπος, συνήθως την ώρα που αποχωρίζεται η ψυχή από το φυσικό σώμα και αρχίζουν τα 5 στοιχεία από τα οποία αποτελούμαστε να διαλύονται, όταν και μέχρι να συμβεί αυτό, έχει βιώσει αρκετές δυσκολίες. Είτε σε νοσοκομεία, είτε από ασθένειες, είτε από ατυχήματα, είτε. Δεν είναι κάτι εύκολο, θεωρητικά, έτσι. Αυτός ο αποχωρισμός δεν είναι κάτι εύκολο για την ψυχή. Εκείνη την ώρα η ψυχή χρειάζεται κάτι για να αναπαυθεί. Χρειάζεται κάτι για να κάνει μία ανάπαυλα από όλα όσα της έχουν συμβεί και φανταστείτε ότι αλλάζει επίπεδο εκείνη την ώρα η ψυχή. Της έχουν συμβεί όλα όσα της έχουν συμβεί. Εδώ πέρα, ας πούμε, σε αυτό το επίπεδο μπορεί οι συγγενείς να κλαίνε κλπ. Και διάφορα αυτά να γίνονται. Αλλά η ψυχή χρειάζεται μια αγκαλιά θεϊκή, μια αγάπη, ένα έλεος, το οποίο να την παρηγορήσει. Ναι. Και γι' αυτό συμβαίνει στις ψυχές που βρίσκονται στην άγνοια, όταν μπαίνουν μέσα σε αυτό το τούνελ, να χαίρονται, να πηδάνε, κολυμπάνε, χοροπηδάνε, να οραματίζονται, έρχονται άγγελοι, έρχονται αυτά, έρχονται εκείνα. Γιατί ανακουφίζεται από όλα όσα έχει βιώσει στο εδώ επίπεδο η ψυχή. Ανακουφίζεται. Γι' αυτό και της δίνεται αυτό. Και της δίνεται αυτός ο χώρος, επίσης, όχι μόνο για να ανακουφιστεί, αλλά και για να προετοιμαστεί στις προβολές της.
Οπότε, μέσα στο φως η ψυχή συνδέεται με το δάσκαλό της, με τους δασκάλους της, με αυτά τα οποία έχει αγαπήσει και είναι έτοιμη, πανέτοιμη. Και με το που θα εμφανιστεί η πρώτη προβολή, με το που θα εμφανιστεί στο τσαφ, έχει πει, σας αναγνωρίζω, είσαστε προβολές. Και φεύγει σαν βούτυρο, το περνάει το κάτω αστρικό. Την τραβάει το σκοτάδι, εκεί είναι κάτι που με προβληματίζει χωρίς να θέλω να σας προβάλλω. Δεν την τραβάει κανένα σκοτάδι. Χρειάζεται απλά η ψυχή να περάσει από όλα τα επίπεδα. Το κατώτερο αστρικό, το μέσο αστρικό, το πάνω αστρικό. Μετά του νοητικού τα επίπεδα. Και επίσης περνάει και από τα πάνω επίπεδα, το ατμικό, το βουδικό, το αιτιατό, περνάει και από τον κόσμο. Παίρνει στιγμιαία από εκεί την εμπειρία. Χρειάζεται να λάβει την εμπειρία από όλα τα επίπεδα η ψυχή. Μέσα στο φως λοιπόν προετοιμάζεται για να λάβει την εμπειρία. Και ανάλογα με το πόσο έχει ασκηθεί, ανάλογα με το τι γνωρίζει, ανάλογα με το τι θυμάται, μπορεί να το κάνει πάρα πολύ εύκολα και εκείνη ακριβώς την ώρα να αφυπνιστεί. Της δίνεται δηλαδή αυτή η δυνατότητα. Αυτό είναι που διδάσκανε και στα μυστήρια, αυτό είναι που διδάσκουν και όλες τις σχολές φωτός οι οποίες ασχολούνται με την παιδεία θανάτου. Αυτό ακριβώς το πράγμα. Στην ουσία δεν την τραβάει ούτε το φως, δεν την τραβάει ούτε το φως ούτε το σκοτάδι. Στην ουσία η ψυχή απλά η ψυχή συμβαίνουν αυτά που συμβαίνουν. Απλά δέχεται. Ναι. Αν ολοκληρώσες. Ναι. Στην πραγματικότητα είναι ένα ίσως ψευτοδίλημμα αυτό, γιατί καλό είναι να μην φοβόμαστε να το λέμε κιόλας. Το φως, που όλοι λέμε ότι εργαζόμαστε για το φως, είμαστε με το φως, πρέπει να θυμόμαστε όμως ότι αυτή είναι μια συνθήκη που αφορά το υλικό επίπεδο. Εδώ υπάρχει αυτή η αντίθεση, το φως και το σκοτάδι. Στα ανώτερα επίπεδα δεν υπάρχει φως. Γι' αυτό και λέει η Ανδροφίλη ότι δίνεται αυτή η πίστοση, αυτό το έλεος, επειδή η ψυχή αυτό έχει γνωρίσει εδώ, σε όλη της την ενσάρκωση, έχει αγαπήσει το φως και μέσω του ήλιου, γιατί είναι ζωή, γιατί της δίνεται αυτός ο χρόνος απλά ως πίστοση. Στην πραγματικότητα, στα άλλα επίπεδα δεν υπάρχει φως και σκοτάδι. Σίγουρα δεν υπάρχει φως. Οπότε δεν υπάρχει κάποια μεταστοιχίωση, τουλάχιστον να πώς εγώ το αντιλαμβάνομαι και το γνωρίζω. Απλά για να γίνει αυτή η μετάβαση ομαλά, από το υλικό επίπεδο στο οποίο υπάρχει το φως και η ψυχή έχει αγαπήσει το φως και έχει εργαστεί ίσως με αυτό, της δίνεται αυτή η περίοδος. Αλλά δεν είναι κάτι το οποίο χρειάζεται να το φοβόμαστε να το λέμε ή να το θεωρούμε κάτι παράξενο. Ότι στα ανώτερα επίπεδα δεν υπάρχει το φως, αλλά είναι μια αλήθεια. Και εγώ ευχαριστώ. Καλησπέρα, είμαι η Νικολέτα. Γεια σου, Νικολέτα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπέροχη παρουσίαση. Και εμείς. Και για τον όρο η παιδεία θανάτου που έχει Σου αρέσει. καλύψει. Ωραία. Δεν είχα εξοικειωθεί ποτέ με αυτόν τον όρο. Σπουδαίως ακούσαμε. Πολύ ελαφραίνει η ψυχή μου κάθε φορά που τα ακούω και τα θυμάμαι. Παρ' όλα αυτά θέλω να γυρίσω λίγο στην κουβέντα που είχατε με την κυρία που μόλις αποχώρησε. Ο δικός μου προβληματισμός είναι πάνω σε αυτά που μοιράστηκε η Φέδρα. Γύρω από το κατά πόσο, ναι, σίγουρα όλα είναι τέλεια έτσι όπως είναι, υπάρχει μια σοφία πίσω από το κάθε τι, στην κάθε εποχή κτλ. Παρ' όλα αυτά, εμένα έτσι η δική μου απορία είναι στο κατά πόσο είναι εύκολο όταν είμαστε σε μια τέτοια συνθήκη, π.χ. όπως είμαστε εδώ, που το νοητικό είναι αυξημένο. Δουλεύει πάρα πολύ καλά, γιατί πήραμε λεωφορείο για να έρθουμε, επιδράσαμε με τον έξω κόσμο, τα λέω πολύ ακουμπικά. Ναι. Έτσι τα κατανοώ καλύτερα και εγώ δηλαδή. Οπότε, στα Ελευσίνια μυστήρια περνούσαν τόσες δυσκολίες, τόσες μοιήσεις, τόσο πόνο, για να μπορέσουν να περάσουν από όλο αυτό που πρέπει να περάσει η ψυχή και να τα βιώσουν. Εμείς εδώ απλά τα ακούμε ως πληροφορία. Τα έχουμε διαβάσει, τα έχουμε ακούσει, αλλά όντας τόσο μεγάλο το εμπόδιο του νοητικού, δεν ξέρω κατά πόσο μπορούν να απορροφηθούν σε εντότερα στρώματα ψυχής, όταν δεν υπάρχει και αυτό το βίωμα και αυτή η εμπειρία. Θέλω να πω σε απλά ελληνικά, π.χ. κατά πόσο είμαστε ικανοί να φύγουμε από εδώ και να πάμε σπίτι μας, και να έχουμε 3 σπίτια, να χαρίσουμε τα 2 για να βιώσουμε τον φόβο του θανάτου. Γιατί θα είναι μια απώλεια πίσω από την κατοχή της κάθε ύλης. Κρύβονται πάρα πολλοί φόβοι, υπάρχουν πάρα πολλά που μας οδηγούν στο να κατέχουμε ύλη. Οπότε να αποποιηθούμε όλα αυτά και να ζήσουμε τόσο απλά, είναι μια μοίηση στην πράξη, είναι μια εμπειρία που δεν νομίζω ότι έχουμε τα κόστα να έχουμε λάβει αυτές τις πληροφορίες να πάμε να το κάνουμε.
ξέρω κατά πόσο αυτή η μοίηση είναι της ίδιας βαρύτητας με τη μοίηση που υπήρχε κάποτε. Όταν οι άνθρωποι περνούσαν από πολύ χειροπιαστές δοκιμασίες για να μπορέσουν να μπουν σε αυτά τα επίπεδα. Είναι πολύ εύλογο το ερώτημα, γι' αυτό και το είπα πριν ξεκινήσουν οι ερωτήσεις, γιατί είναι κάτι που το απαντάει και ο δάσκαλος μέσα στο βιβλίο και μάλιστα έτσι ξεκινάει. Είναι στο πρώτο κεφάλαιο και λέει, θα πείτε τώρα όλοι εσείς, καλά, εμείς γιατί αξίζουμε να λάβουμε αυτή τη μοίηση, ενώ τότε περνούσαν αυτά που είπατε κι εσείς. Το ένα κομμάτι το απάντησα ήδη, γιατί δεν είναι υποδέστερα αυτά που έχουμε βιώσει εμείς και η ψυχή μας εδώ. Δεν χρειάζεται να μας βάλει κάποιος σε δοκιμασίες. Έχουμε βάλει ήδη τον εαυτό μας σε άπειρες δοκιμασίες και κολλάσεις μέσα μας και έξω μας πάρα πολύ. Και το άλλο είναι ότι ακριβώς επειδή, όπως είπατε κι εσείς, το νοητικό μας υπερλειτουργεί, όλη αυτή η προσέγγιση είναι νοητική και άρα πολύπλοκη. Επομένως, αυτό που καλούμαστε να κάνουμε για να λειτουργήσουν όλα αυτά, ας πούμε, γιατί μόνο εμείς μπορούμε να τα εμποδίσουμε, είναι να προσεγγίσουμε την αλήθεια μέσω του δρόμου της απλότητας. Αυτό είναι η μεγαλύτερη δοκιμασία ενός ανθρώπου που βαδίζει σε αυτό το μονοπάτι. Το να δεχτεί ότι τα πράγματα είναι τόσο, μα τόσο απλά. Είναι η μόνη δοκιμασία, δεν υπάρχει κάτι άλλο. Δηλαδή, γιατί είπα κάποια στιγμή, μας λέει ο δάσκαλος και η δασκαλία δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα, απλά αφαιθείτε σε αυτή την αλήθεια. Γιατί ο νους θα πει, μα πρέπει να κάνω αυτό, μα πρέπει να δοκιμαστώ, όχι, έχεις αρκετά δοκιμαστεί, δέξου το. Και δεν είναι μόνο αυτή η ζωή. Έχεις επίγνωση του σε πόσες ζωές βασανιζόσουν για να φτάσεις εδώ και να βρεθείς μπροστά σε μια τέτοια αλήθεια και να σου αποκαλεί, μην το υποτιμάς. Αλλά, λέει, αν ένα πράγμα πρέπει να υπερπηδήσετε, αν ένα εμπόδιο έχετε, είναι ότι έχετε μάθει στην πολυπλοκότητα. Και η αλήθεια είναι απλή. Πάρα πολύ απλή. Γιατί ο νους θέλει πάντα κάτι να κάνει. Αλλά αν γνωρίσουμε τη φύση του νου μέσα από τη διδασκαλία και τη φύση του εγώ, θα δούμε ότι μόνο ένα εγώ θέλει κάτι να κάνει. Θέλει να απαρνηθεί τα σπίτια, θέλει να θυσιάσει πράγματα, θέλει... Δεν αρκείται στο, όχι, δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα. Απλά αφέσου σε αυτή την αλήθεια. Μόνο ο νους είναι που αντιστέκεται. Και η μοίηση, όλα αυτά που λάβαμε δεν είναι πληροφορίες, επιτρέψτε μου. Είναι μοίηση. Και ναι, είναι τόσο απλό να λάβεις μία μοίηση, γιατί και πάλι ο νους βάζει τη μοίηση κάπου ψηλά, που την παίρνουν κάποιοι λίγοι και πρέπει να είναι σε ένα... Είναι πάλι μια νοητική προσέγγιση. Δεν μας συμφέρει. Και στο κάτω-κάτω, κάτι που μας λέει πολύ συχνά ο δάσκαλος, ωραία, δεν πείθεσαι. Εντάξει, το δέχομαι. Βάλ' το στη ζωή. Εφάρμοσέ το, βάλ' το στη ζωή και δες. Αλλάζει η ζωή σου. Πώς? Εφαρμόζοντας αυτό. Δηλαδή, λέει, η παιδεία θανάτου τι είναι? Να γνωρίσεις τι συμβαίνει στην ψυχή και όταν έρθει, ας πούμε, η δύσκολη ώρα του κατώτερου αστρικού, να πεις, σας αναγνωρίζω, είστε προβολές μου. Και τελειώνει, ελευθερώνεσαι. Και θα πει κάποιος, ωραία, εγώ όμως θέλω και κάτι να κάνω εδώ, για να είμαι έτοιμη εκεί. Ωραία, θέλεις να κάνεις κάτι? Κάντε αυτό κάθε στιγμή. Έχεις απέναντί σου έναν εργοδότη ο οποίος σου φωνάζει, ένα παιδί το οποίο γκρινιάζει, έναν οδηγό ο οποίος σε βρίζει, μια οικονομική δυσκολία, μια ασθένεια, άγχος, οτιδήποτε. Θέλεις να κάνεις κάτι? Κάνε αυτό. Κοίταξέ το και πες, σε αναγνωρίζω, είσαι προβολή μου. Και αν ανακουφιστείς εκείνη τη στιγμή και το δεις αυτό, θα πεις, α, αυτό είναι. Είναι τόσο απλό. Και εργαζόμενοι με αυτό, όταν θα έρθει εκείνη η κρίσιμη στιγμή, είσαι έτοιμη, δεν χρειάζεται να κάνεις κάτι, γιατί το έχεις κάνει ήδη εδώ, σε κάθε στιγμή. Στον πολιτικό που βγαίνει, όπως είπα για τις εξουσίες, δεν υπάρχει κάτι άλλο να κάνεις, αν θες να κάνεις κάτι. Άρα μιλάτε για μια πολύ βαθιά αποδοχή. Ναι. Κάθε τι που υπάρχει και συμβαίνει. Ουσιαστικά καλούμαστε να πάρουμε όλη την ευθύνη, αν θέλετε. Γι' αυτό είπε η Ανδροφίλη μέσω του δασκάλου του Νισαργαντάτα, είσαι Θεός, το θέλημά σου να γίνεται. Μετά με ποιον να θυμώσεις, ποιον να ζηλέψεις, με ποιον να κακιώσεις, γιατί να γκρινιάξεις, αφού δεν υπάρχει τίποτα εκεί έξω. Οπότε παίρνεις την ευθύνη, παίρνεις τη δύναμη και όλα γίνονται απλά. Και ύστερα πείθεσαι ότι όντως δεν ήταν πολύπλοκο. Ήταν τόσο απλό. Μόνο αυτό χρειαζόταν να κάνω. Και να που φεύγει η ένταση, φεύγει η κριτική και το πρόβλημα, το ζήτημα
αν όχι να εξαφανιστεί, τουλάχιστον θα μπει στις πραγματικές του διαστάσεις και θα λυθεί. Τίποτα δεν είναι για πάντα. Και βάζοντας αυτές τις αλήθειες στη ζωή είναι ο μόνος τρόπος για να πιστούμε ότι δεν χρειάζεται τελικά να κάνουμε κάτι. Εγώ ευχαριστώ. Λίγο να συμπληρώσω κάτι πριν. Όταν αφεθούμε, όπως είπε πριν η Φέδρα, όταν αφαινόμαστε, έχουμε και βοήθεια από όλα όσα συμβαίνουν γύρω μας μέσα στη φύση. Γιατί κάθε φορά που κοιμόμαστε είναι μία πρόβα θανάτου. Κάθε φορά που αλλάζουν οι εποχές, συμβαίνει πάλι το ίδιο. Τι γίνεται στα μυστήρια, τι γίνεται στα μυστήρια στη φύση. Το φθινόπωρο, κατερχόμαστε στο ψυχικό ρευστό, η φύση μαζεύεται, είναι σαν να πεθαίνουν όλα γύρω μας. Και την άνοιξη ξαναγεννιόνται. Θέλω να πω ότι συμβαίνει αυτό συνέχεια στη φύση. Η φύση κάνει αυτές τις εναλλαγές διαρκώς και αδιαλείπτως και όταν εμείς όταν έχουμε αφεθεί, διδασκόμαστε από όλα όσα συμβαίνουν στη φύση. Μας διευκολύνει και αυτό. Δηλαδή, πηγαίνουμε με τη ροή και με τους ρυθμούς της φύσης και μας φαίνονται πιο εύκολα τα πράγματα. Πιο εύκολα γιατί είναι πιο εύκολα. Και το άλλο το οποίο πάλι είπαμε, στο πώς, για αυτό το οποίο χρειάζεται να κάνεις, είτε εσύ, είτε ο καθένας, είτε όλοι βασικά, είναι εργασία με τα εγώ. Αυτή είναι η προετοιμασία. Από εκεί θα δεις ακριβώς το τι συμβαίνει. Από εκεί. Απλά καταλαβαίνω ότι πίσω από όλα κρύβονται τελικά Πεποιθήσεις, προγράμματα, και στα πνευματικές πεποιθήσεις. γονίδια, πού το πάμε αυτό. Δηλαδή μέσα από τον καθένα μιλάει και η μαμά του και ο μπαμπάς του και το σόι του και βάλε και όλα αυτά. Δηλαδή αυτό πέρασε από δυσκολίες για να φετινιστείς, για να φετινιστείς το φόβο του κανάλου. Ναι. Και τελικά λέτε κάτι τόσο απλό που Είναι απλό. είναι δύσκολο. Τα απλά δεν είναι. Ακριβώς η δυσκολία Για ποιον? φαινομενική. Για ποιον? Για το νου. Α, τι ωραία. Μπήκατε στο πνεύμα. Αυτό ακριβώς. Ναι. Γιατί, Καλή συνέχεια όμως. γιατί είναι αυτό που είπε η ανδροφίλη, η ψυχή. Εσείς το είπατε. Είπατε ανακουφίστηκα. Οπότε αυτόματα μπορείτε να παρατηρήσετε ποιο κομμάτι σας ανακουφίζεται και ποιο τα θεωρεί δύσκολα. Και έτσι πολύ απλά βλέπετε την αλήθεια όλων αυτών. Απλά που το νου το θεωρώ ένα πάρα πολύ δύσκολο εργαλείο. Δηλαδή, έχω μπει Ακριβώς. σε συνθήκη βιολογισμού και μετά από μία ώρα άρχισαν να δυναμώνουν οι φωνές στο κεφάλι μου. Και υπήρχε μια τόσο δυνατή φωνή που με τρόμαξε και βγήκα από τον βιολογισμό. Και μου είπαν ότι είναι το εγώ σου που φοβήθηκε και ούρλιαξε. Δηλαδή, οπότε λέω εντάξει, εδώ μέσα υπάρχει ο σατανάς. Απλά παρατήρησέ το. Λίγο παραπάνω το έκρινες από όσο χρειάζεται. Λίγο. Τι κάνουμε με όλα αυτά? Κάτι ακόμα πιο απλό. Απλά τα παρατηρούμε. Τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο. Και πάνω σε αυτό υπάρχει μια πάρα πολύ ωραία εικόνα μέσα στο βιβλίο, δεν θυμάμαι σε ποιο ακριβώς, με το άλογο, όπου λέει ότι ο νους είναι ένα άλογο το οποίο έχει αφηνιάσει και καλπάζει. Εάν εσύ θες να πας να το σταματήσεις, δηλαδή να βγεις μπροστά, τελείωσες. Και επίσης δεν θέλουμε το νου να τον κάνουμε παύση. Ο νους είναι ένα εργαλείο, το οποίο μας έχει δοθεί για να επιβιώσουμε στην καθημερινή μας ζωή, για να κάνουμε ένα σωρό ωραία πράγματα. Εάν όμως εμείς, αν ο καθένας αρχίζει και βάζει το νου του ότι είναι ο αφέντης και δεν μπορεί να τον ελέγξει, τότε εκεί είναι ότι γίνεσαι σκλάβος του νοητικού. Και αρχίζουν οι ψυχαναγκασμοί των σκέψεων και των πράξεων μετά από αυτή τη διαδικασία. Και τη βλέπουμε με τόση πληροφορία που υπάρχει γύρω μας και μέσω της τεχνολογίας όλα αυτά τα οποία διαδίδονται, ότι αυτό εντείνεται και εντείνεται συνεχώς.
σε σχέση με τις άλλες εποχές, γιατί στις άλλες εποχές οι άνθρωποι ήταν κοντά στη φύση και γιονότανε. Δεν είχαν 5G, δεν είχαν, πώς τα λένε, πολλά G. Τόσο απλά. Ναι. Και πες πώς το λύνει. Λοιπόν, οπότε αυτό το οποίο κάνεις είναι ότι καλπάζεις από δίπλα, Ουσιαστικά δίπλα, γνωρίζεις τη φύση του δηλαδή. γνωρίζεις τη φύση του νου Και και το καβαλάς. Όταν το καβαλάς, γίνεσαι ενίοχος. Ο ενίοχος των Δελφών είναι αυτή η εικόνα. Ο ενίοχος των Δελφών αυτό έκανε. Είχε τα δύο άλογα, το μαύρο άλογο και το άσπρο άλογο, που ήταν το θυμοειδές και το επιθυμητικό, και τα δάμαζε. Και εμείς Και ευχαριστούμε. εμείς. Ναι. Η ζωή. Και θα ήθελα να ρωτήσω, όταν η ψυχή κάνει τόσα ταξίδια και είναι σε μια φάση, όπως είπατε, από το κάτω, το τελευταίο, Από τον αποχωρισμό της από το σώμα. και ψάχνει μια μήτρα. Α, ναι, εκεί, ναι. Μπαίνει πεντακάθαρη, μπαίνει παιδιά χωρίς να έχει μνήμες, αισθήσεις, κάτι από προηγούμενες ζωές. Και βασανιζόμαστε χωρίς να το καταλαβαίνουμε σε τις ζωές τώρα και λέμε γιατί. Ας πούμε, κουβαλάμε, είναι απορία αυτό. Κουβαλάμε κάτι από προηγούμενες ζωές το οποίο μας ταλαιπωρεί σε τωρινές. Και μια άλλη ερώτηση είναι πόσα ταξίδια μπορεί να κάνει μια ψυχή. Πόσα και κάπου να πήγαινε, έλα. σταματήσει. Πόσα πήγαινε, έλα. Κάπου να σταματήσει, να μην ξαναεφίσταται. Λέγεται λύση. μέσω του Πλάτωνα, νομίζω, για τη μυριετή περίοδο των ψυχών. Δηλαδή ότι η μυριετής είναι 10.000. Ένας μεγάλος αριθμός. Υπάρχει και αυτή η απάντηση. Αλλά αυτό δεν το γνωρίζουμε. Εδώ σας είπε πώς να σταματήσετε τον κύκλο. Μείνετε σε αυτό. Εδώ πέρα σου λέει πώς το σταματάς αυτό. Μη σε απασχολεί το πόσες ζωές έχεις πριν και πότε θα ολοκληρωθούν όλα τούτα για να... Έτσι κι αλλιώς αφυπνίζεται η κάθε ψυχή. Έτσι κι αλλιώς η κάθε ψυχή επιστρέφει στην πηγή από την οποία προήλθε. Και που στην ουσία δεν έφυγε και ποτέ. Για να το πούμε και έτσι. Ναι. Τώρα η πρώτη σου η ερώτηση ήτανε... Αν έχει καθαρότητα αυτή, Αν έχει- αν η μνήμη πεθαίνει τελείως και Λοιπόν, μπαίνει καθαρή μες στη μήτρα και βγαίνει χωρίς φυσικά να έχουμε τα βιώματα της μαμάς και της ψυχοσύνθεση και αυτά που θα μας τα δώσει ούτως ή άλλως η μαμά, τα γονίδια. τα γονίδια και το περιβάλλον που Ναι. μεγαλώνουμε. Αν κουβαλάμε και κάτι άλλο που είμαστε. Σίγουρα κουβαλάμε, αλλά η ψυχή έχει πιει το νερό της λύθης κάθε φορά για να γεννηθεί. Δεν γεννιέται με μνήμη. Αυτός ο οποίος, ας πούμε, θυμότανε 6 ζωές του και τις έλεγε, τις περιέγραφε πλήρως, ήταν ο Πυθαγόρας. Δηλαδή κάποιοι άνθρωποι, κάποιες ψυχές που έχουν έρθει να διδάξουν, αυτές θυμούνται. Αλλά ο άνθρωπος ο οποίος είναι σε άγνοια και εκείνη την ώρα που βλέπει τις προβολές του, αντί να καταλάβει ότι αυτός τα προβάλλει, ξεφανίζονται. Φοβάται και τρέχει να μπει οπουδήποτε. Δηλαδή, τι έχει κάνει αυτός? Έχει πιει το νερό της λύθης. Και επίσης, αυτό είναι και μια ασφαλιστική δικλείδα. Γιατί είναι κάποια πράγματα τα οποία καλύτερα να μην τα θυμάται ο άνθρωπος που ενσαρκώνεται. Μπορεί να πέρασε πάρα πολύ δύσκολες προηγούμενες ζωές, γιατί να βαραίνει και με αυτό, όταν δεν μπορεί να το σηκώσει αυτό το βάρος. Εάν μπορούσε να το σηκώσει αυτό το βάρος, θα θυμότανε. Γι' αυτό έφερα τον Πυθαγόρα, ότι ο Πυθαγόρας θυμότανε. Γιατί για τον Πυθαγόρα δεν ήταν βάρος. Ήτανε φωτισμένος δάσκαλος. Με την ύπνωση πώς γίνεται και ο άνθρωπος θυμάται και μιλάει για προηγούμενες ζωές. Με την ύπνωση δεν γνωρίζω και επίσης Ούτε το πιστεύω, ούτε δεν το οι πιστεύω. δάσκαλοι λένε να μην πηγαίνουμε για υπνώσεις. Ναι. Ότι μπορούν διάφορες ψυχώσεις να εμφανιστούν μέσα στην ύπνωση και γενικά δεν συμβουλεύουν
να πας να κάνεις κάτι τέτοιο για επίλυση. Οπότε το αφήνουμε στην ησυχία και επίσης δεν ανακατευόμαστε με το υποσυνείδητο. Δεν υπάρχει λόγος να ανακατευτούμε με το υποσυνείδητο, γιατί δεν γνωρίζουμε τι μπορεί να βγει από εκεί και πώς θα το διαχειριστούμε. Οπότε το αφήνουμε. Και γνωρίζουμε ότι ό,τι μας είναι ωφέλιμο, Θα μας αποκαλύψει. θα μας αποκαλυφθεί. Δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Αυτό. Ναι, όχι, δεν σκαλίζουμε υποσυνείδητα, υπνώσεις, όχι. Ναι. Και εμείς ευχαριστούμε. Αν δεν υπάρχει κάτι άλλο, να περάσουμε στο κλείσιμο της βραδιάς. Δεν χορέψουμε. Θα τραγουδήσετε. Μια τελευταία ερώτηση. Ναι, Γράφετε τη συνάντηση, οπότε το υλικό θα είναι διαθέσιμο. ναι, ναι. Για να καλύψουμε τον τηλεοπτικό χρόνο, να πω ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας. Αυτό που έλαβα κι εγώ, νομίζω και οι ανδροφίλοι, είναι άπειρη αγάπη, άπειρο σεβασμός από όλους σας, τα μάτια σας, οι στάσεις σας, οι ερωτήσεις. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την αγκαλιά. Είναι η πρώτη φορά που κι εμείς το κάνουμε αυτό, με την εμπιστοσύνη πάντα και την αγάπη του δασκάλου. Ευχαριστώ πάρα πολύ και τον δάσκαλο και την αδερφίλη που μου έκαναν την τιμή να εργαστώ για αυτό το βιβλίο. Και όλη την μεγάλη μας οικογένεια του Άιφαρον, που μπορεί να μην είναι τώρα εδώ στο υλικό, αλλά πάντα μας στηρίζουν σε ό,τι κάνουμε και για την εργασία που κάνουν εκεί, που βρίσκονται εκεί και είναι πάντα για μας ένα καταφύγιο, μια αγκαλιά, μια πηγή φωτός, σοφίας, αγάπης, αλήθειας, και μπορούμε και εμείς και πίνουμε από αυτό το νερό, το ιερό, της αλήθειας. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Θα ακούσουμε ένα τραγούδι της Παναρμόνια που λέγεται «Είσαι ένας άγγελος» από την Παναγιώτα και τον Δημήτρη και το αφιερώνουμε σε όλους εσάς. Ευχόμαστε να το απολαύσετε. Είσαι ένας άγγελος επί της γης και θα στο πω για να πετάξεις ύστερα έλα αν θέλεις να με βρεις, είδες τι έμαθες να με διδάξεις. Στήριγμα μου σταθερό σ' αυτό το δρόμο τον ιερό, εύκολα δίνεις πίσω δεν ζητάς, ίσως αλήθινα να αγαπάς. Εύχομαι όντα πιο δυνατά να σε στηρίζουν, να σε παίρνουν αγκαλιά. Εύχομαι ελεύθερος πάντα να ζεις, να απολαμβάνεις, να συγχωρείς. Το εγώ έφυγε, ήρθε το εμείς, όλοι μας ένα εξ αρχής. Εύχομαι πάντα ελεύθερος να ζεις και σταθερά να ευγνωμονείς. Ό,τι αγγίζεις γίνεται χρυσός, ό,τι θαυμάζεις θησαυρός. Εύχομαι να το θυμηθείς, είσαι ένας άγγελος
Ευχαριστούμε όλους. Ευχαριστούμε. Όποιος θέλει αγκαλιά. Εγώ. Αν τα καταφέρω εδώ, μάλλον θα πάω στα 1500.